Μπαίνουμε στο δεύτερο 30 λεπτό της σημερινής εκπομπής και όπως είπαμε είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που έχουμε επιστρέψει επιτέλους στον χώρο μας. Είμαστε όμως επίσης πάρα πολύ χαρούμενοι γιατί σήμερα έχουμε μαζί μας έναν ιδιαίτερα εκλεκτό καλεσμένο. Αυτό εδώ είναι το νέο τεύχος του Metal Hammer, όπου στο εξώφυλλο είναι ο Σάκης των Rotting Christ που κρατά το άλμπουμ του συγκροτήματος, το Triarchy of the Last Lovers, το οποίο φέτος συμπληρώνει 25 χρόνια ζωής και το άλμπουμ αυτό στην κανονική του μορφή, σε αυτό εδώ πέρα το Digi, συνοδεύει το περιοδικό. Το CD βρίσκεται μαζί με το περιοδικό. Τι είναι όμως αυτό που κάνει το Triarchy τόσο σημαντικό? Αυτό και πολλά ακόμα πράγματα θα συζητήσουμε με τον Σάκη απόψε. Καλησπέρα, Σάκη. Γεια χαρά. Μεγάλη μας χαρά, μεγάλη μας τιμή που είσαι μαζί μας απόψε. Και εμένα. Πώς είσαι? Καλά. Πώς περνάει ο καιρός της καραντίνας και των lockdown? Αρκετά δημιουργικά, αλλά τώρα κάποια στιγμή βάζαμε φρένο γιατί υπάρχει και λίγο αισιοδοξία το ότι γίνεται, πώς θα ξαναβγούμε πάλι στην όλη κατάσταση. Νομίζω πως όλος ο κόσμος και εμείς πια δεν υπάρχει διαφορά. Δηλαδή, όλος ο κόσμος λίγο πολύ έχει την ίδια δυσκολία και έχουμε μια ανασφάλεια σε τι κόσμο καινούριο θα επιστρέψουμε. Θα είναι διαφορετικός ο κόσμος και όλοι μας έχουμε κάποιες ανασφάλειες πάνω σε αυτό. Πρέπει όσο μπορούμε να προετοιμαστούμε για τον καινούργιο αυτό κόσμο που ασφαλώς να κρατήσουμε κάποια από την εποχή μας, εμείς τουλάχιστον η γενιά μας, και κάποιες ηθικές αξίες τουλάχιστον, κάποιες ελευθερίες και συνεχίζουμε. Σάκη, έχεις να παίξεις ζωντανά από πέρσι το καλοκαίρι που είχατε κάνει εκεί το φεστιβάλ. Κοίτα, για ένα φεστιβάλ στην ουσία έχουμε 16 μήνες, δηλαδή 15 μήνες. Έχει ξανασυμβεί αυτό στη ζωή σου τα τελευταία 30 χρόνια? Όχι, απότομο φρένο, όχι ποτέ στη ζωή μου. Δηλαδή, σαν να τρέξει στην εθνική με 200, ξαφνικά σταματάς με 0. Έτσι και μένεις έτσι για 1,5 χρόνο. Είναι για μένα κάτι πρωτόγνωρο το οποίο έχει τα θετικά του και τα αρνητικά του. Τουλάχιστον περνάς χρόνο με την οικογένειά σου, με τους φίλους σου. Εντάξει, γνώρισα τα παιδιά μου καλύτερα. Φοβερό. Ναι, γιατί έλειπα συνέχεια. Πολύ καλό στο τομέα, αλλά δυστυχώς δεν μπορεί να τα βρει σε εσωτερικό σου κόσμο, διότι είναι μια νέα ζωή, ένας νέος τρόπος ζωής, ο οποίος δεν μου κάνει πολύ εμένα. Είμαι σαν τυρίο στο κλουβί, καταλάβεις, είμαι υπερκινητικός, θέλω να κινούμαι, θέλω να δημιουργώ, θέλω να τρέχω, θέλω να γνωρίζω τον κόσμο, θέλω να παίζω για τον κόσμο σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης. Δηλαδή, είχα μια ζωή επί 30 χρόνια, είναι αυτή. Ξαφνικά σταμάτησε και αυτή είναι λίγο δύσκολο. Εντάξει, να το προσαρμοστείς. Αλλά εντάξει, είναι γενικό το κακό. Τώρα για αυτά θα ασχολούμαι, σου λέει άλλο. Εδώ πεθαίνει κόσμος. Ναι. Λοιπόν, μαζί με το νέο τεύχος του Metal Hammer κυκλοφορεί το Triarchy of the Last Lovers. Εδώ είναι ο Γιάννης. Σάκη, γιατί αυτό το άλμπουμ είναι τόσο σημαντικό για τους Rotting Christ? Είναι γιατί είναι στην ουσία ο πρώτος μας δίσκος που είναι σε μια ξένη εταιρεία. Ηχογραφήσαμε πρώτη φορά έξω. Ανοίξαμε την αγορά, εντός παρενθέσεως, την ελληνική αγορά σε κάτι ξένο, μια συνεργασία με ξένη εταιρεία και μάθαμε τι σημαίνει ο γερμανικός τρόπος δουλειάς. Το οποίο πραγματικά είχαμε σοκαριστεί στην αρχή, εντάξει. Δεν πιστεύαμε το πόσο πόσο διαφορετικός είναι δουλεύουν τότε στα 90's, ας πούμε, οι άλλες χώρες από εμάς. Αλλά το είδαμε, ξέρετε, τα ακούγαμε συνήθως, αλλά να τα ακούς και άλλο να το βλέπεις. Το νιώθεις. Τρομάξαμε. Πώς θα ακούς αυτό το άλμπουμ τώρα, στο σήμερα, έτσι, μετά από όλα αυτά τα χρόνια? Κοίταξε να δεις, δεν μ' άρεσε να λέω θετικά πράγματα για τον εαυτό μου, αλλά νομίζω ότι είναι ίσως και ο καλύτερος δίσκος, δηλαδή από τους καλύτερους. Διότι έχει πραγματικά πολύ ψυχή, έχει πολύ αυθορμητισμό και έχει και πολύ καλές μελωδίες για μένα. Ήταν μια, ξέρεις, το πρώτο άλμπουμ των Rotting Christ είναι το The Mighty Contract, είναι αυτό που είναι, με το εξώφυλλό του, με τις αναφορές του, με την μουσική του. Ακολουθεί το Non Serviam, ένα άλμπουμ με ένα πάρα πολύ ηχηρό σύνθημα και πάρα πολύ τραγούδια δυνατά στον χώρο του black metal που υπηρετούσατε τότε. Και έρχεται μετά ένας τρίτος δίσκος που ονομάζεται Triarchy of the Last Lovers. Ναι. Έτσι νιώσαμε, έτσι. Ναι. Τρίο ήμασταν, συνεχίσαμε, κάναμε πράγματα πολύ δύσκολα πάνω σε αυτό το δίσκο, μετακομίσαμε σε άλλη χώρα, δηλαδή τραβηχτήκαμε πολύ. Και ήταν μια τριαρχία, θα έλεγαμε, έτσι νιώθαμε πολύ ενωμένοι και πολύ δυνατοί πάνω σε αυτό που Για κάναμε. την τριαρχία, οκ, για το Last Lovers. Ίσως οι τελευταίοι, ας λέγαμε, όχι ρομαντικοί, θα έλεγα. Εμείς έχουμε πάρα πολύ το ρομαντισμό μέσα μας. Δηλαδή αυτό που έχουμε κάνει, ό,τι έχουμε φτιάξει, βασίζεται καθαρά στο ρομαντισμό και στην αγάπη αυτό που κάναμε. Δηλαδή, νιώθατε ότι ήσασταν το τελευταίο ενδεχομένως κομμάτι το ρομαντικό μιας εποχής που έδειχνε να τελειώνει, να σβήνει? Έσβηνε το metal, ας πούμε. Metal. Υπήρχε τότε η έκρηξη σιγά σιγά του grunge. Το grunge. Τότε άρχισε τα τέλη 90 κτλ. Εμείς ήμασταν, ας πούμε,
ιδέα black metal, αυτό που ήμασταν, προσωπούσαμε μια γενιά ανθρώπων, οπαδών metal, οι οποίοι ήμασταν πολύ μικρή πλειοψηφία. Όλο αυτό καταλαβαίνεις ότι είναι διαφορετικό. Και μουσικά όμως η μπάντα αλλάζει πρόσωπο. Αλλάζει, ναι, αλλάζει, γίνεται πιο, δεν ξέρω τώρα πώς, πιο μελωδική θα έλεγα, ο δίσκος είναι πιο συγκροτημένος, πιο επαγγελματικός, εντός παρενθέσεως ηχητικά. Ναι, αλλάζει. Είπαμε, είχαμε μια νέα επαφή με νέο κόσμο. Αυτό σου όθησε να δημιουργήσει κάτι διαφορετικό. Τότε ηχογραφήσατε πρώτη φορά Γερμανία, έτσι. Πήγατε πρώτη φορά εξωτερικό. Ναι. Ήσουν εσύ και με Ηλαρά στην ηχογράφηση. Ναι, ρε, εσύ. Είχες και αυτό μέσα. Δεν συνειδητοποίησα ότι είχα. Μετά από 2-3 μέρες που πηγαίνοντας, άρχισα να με πιάσει τρομερός βήχας και γέμισα 6,5 βράδυ όλους με σπηριά όλο. Και νόμιζα ότι με πήγαν στην εντατική, γρήγορα στο νοσοκομείο, στα έκτακτα, γιατί νόμιζα ότι πέθαινα. Πραγματικά και μου βρίσκουν ότι έχω Ηλαρά. Και λέω πώς είναι δυνατόν αυτό. Δηλαδή, στη ηλικία των 26 χρονών που ήμουν τότε, η Ηλαρά ήταν το πιο κορονοϊός. Μιλάμε, έβηχα από το πρωί στο βράδυ για 10 μέρες, είχα πέσει κάτω, αλλά θέλω να πω ότι ήταν πολύ βαρύ, αλλά και είπαν να τους ακυρώσω. Και λέω: δεν το ακυρώνω αυτό το πράγμα. Από τη στιγμή που ήρθα, θα το κάνω μέχρι τέλους, γιατί ποτέ ζωή μου δεν ακυρώνω πράγματα. Οπότε το κάναμε με τόσο δύσκολες συνθήκες. Ηχογράφησες παράλληλα ενώ Ναι. Η Ηλαρά, δηλαδή τώρα, ναι. Προφανώς δεν είχα κάνει το εμβόλιο, μικρός. Ναι. Εντάξει, όλο αυτό το πράγμα πάντως το οποίο μόλις ανέφερες, όλα αυτά τα πράγματα τα οποία κάνεις και δεν υποχωρείς και δεν τα παίρνεις πίσω, έχουν βοηθήσει στο να δημιουργηθεί ο γενικότερος μύθος, αν θέλεις, στον Rotting Christ. Συμφωνώ, ναι. Και μια μπάντα η οποία είναι πάρα πολύ κοντά στους. Δεν είναι μόνο εγώ, είναι και ο αδερφός μου, είναι και τα παιδιά που ακολουθήσανε. Ναι. Δηλαδή ότι είσαι πάρα πολύ κοντά στους οπαδούς, ότι είσαι πάρα πολύ κοντά σε ανεξάρτητους διοργανωτές συναυλιών, δεν τους πουλάς ποτέ. Και γενικότερα όλα αυτά τα χρόνια έχεις φτιάξει μια επαφή με ανθρώπους σε ολόκληρο τον κόσμο, οι οποίοι γνωρίζουν πάρα πολύ καλά τι είναι αυτό το συγκρότημα και την ηθική την οποία υπηρετεί. Ναι, σίγουρα. Θέλω να πιστεύω δεν φάγαμε ποτέ κανένα, δεν δαγκώσαμε κανένα που λένε. Δεν κάναμε rip-off, ρε παιδί μου. Όταν λέμε το λόγο μας, τον κάναμε. Είπαμε, θα έρθουμε. Πάμε Ταϊλάνδη. Πάμε να παίξουμε. Δηλαδή, πει τώρα τι γύρισε με λεφτά, μου λέγανε, ας πούμε, τι πήγες εκεί, για ποιο λόγο, τι πράσινο τόσαν πολλά. Όχι, δεν μου έδωσαν τίποτα. Γιατί πας? Γιατί γουστάρω, γιατί είμαι τρελός. Γιατί θέλω να παίξω, να γνωρίσω τον κόσμο, θέλω να γνωρίσω το μεταλλά από την άλλη χώρα. Ωραία. Το Triarchy of the Last Lovers, η συνέντευξη που είχε κάνει ο Βασίλης ο Μάζαρης μέσα στο περιοδικό είναι καταπληκτική. Όλες οι πληροφορίες λέγονται εδώ μέσα. Ευχαριστηθήκαμε πολύ με τον Δημήτρη. Και με το Σίγμα. Πρέπει να περάσετε πολύ καλά με τον Δημήτρη και τον Βασίλη εκείνο το απόγευμα. Συνοδεύεται και από μια εξίσου φοβερή ιστορία όλη η δημιουργία αυτού του δίσκου. Πήρατε ένα αυτοκίνητο και σηκωθήκατε και φύγατε στην Ευρώπη τρεις σας για να βρείτε δισκογραφική εταιρεία. Ναι. Τώρα αυτό πώς γίνεται? Γιατί αφού αυτό σου λέω, άμα έχεις λίγο κάλο μέσα στο κεφάλι σου, αυτά κάνεις. Δηλαδή πήγαμε αυτή Ιταλία, εκεί μας ψάξανε, μας βγάλανε. Δηλαδή, συγγνώμη, ρε φίλε, λέγεται φεύγουμε από εδώ πέρα, από τη Νέα Ιωνία, καβαλάμε. Ναι, αμάξι, ναι, και πάμε Ιταλία. Εκεί πάμε Λουκά Μπλάς, πάμε στη Σλοβενία. Έχετε δηλαδή σημειώσει τις διευθύνσεις των εταιρείων με χαρτί? Με χαρτί, δεν υπήρχαν ούτε καν κινητά τότε. Ναι, και με χάρτη, φαντάζομαι. Με χάρτη, πολύ χάρτη. Και πάμε να βρούμε τις δισκογραφικές εταιρείες. Πάμε, βρούμε φάτσα face to face. Και πώς γίνεται? Δηλαδή, γεια σας, ήρθα, χτυπάω την πόρτα. Γεια σας, ήρθα, πάω Ιταλία. Πρώτα περάμε, μας ψάχνουν από. Τι να πω, μας βάλανε οι καραμπινιέροι μέσα. Ειδικά νόμιζα ότι είχαν πληροφορία, ότι είχαμε ναρκωτικά, δεν ξέρω τι. Και μας είχαν επί μισή μέρα μέσα σε τέτοιο και μας ανακρίνανε. Δηλαδή, ξεκινάμε με το καλημέρα, εντάξει. Και αρχίζουμε, κοιμόμαστε στις Άλπεις. Δεν είχαμε και λεφτά, ας πούμε. Κοιμόμασταν στις Άλπεις, ξέρω εγώ, μέσα στο αμάξι να πεθάνουμε από το κρύο. Πραγματικά. Δεν το ξεχάσα αυτό το πράγμα. Μετά πήγαμε σε σπίτια, μέναμε σε φίλους, πήγαμε, χτυπάμε σε εταιρείες. Δηλαδή κάναμε αυτή τη ζωή, ναι. Μας άρεσε, εντάξει. Δεν είχαμε ρίσκο, δηλαδή. Δεν θα το έλεγα στην κόρη που το κάνει, αλλά σίγουρα εμείς το κάναμε. Δηλαδή και τι κάνατε? Πήγατε, ρε παιδί μου, επισκεφτήκατε πόσες? 5 δισκογραφικές εταιρείες? Ναι, κάπου εκεί. Ναι. Όχι, 4 νομίζω. Ναι. Γεια σας, ήρθαμε. Αυτό είναι το demo μας. Τι κάνετε, καλά είστε κτλ. Ναι. Γιατί τι τους λέγατε? Ακούστε μας, γιατί είμαστε Rotting Christ, έχουμε 2 δίσκους. Εντάξει, ναι, ακούστε μας, εμείς ήρθαμε εδώ πέρα. Και κάποια στιγμή λάβαμε ένα φάξ, διότι ο μοναδικός τρόπος επικοινωνίας ήταν αυτό το φάξ, ας πούμε, τότε, που λέει μας ενδιαφέρει να γράψουμε το δίσκο, να κάνουμε μια συνεργασία, ας πούμε, με 6 δίσκους. Εμείς το κάνουμε, το διαβάσαμε το συμβόλαιο φυσικά. Το υπογράψαμε και ξεκίνησε έτσι, ας πούμε, αυτή η τρέλα. Και πρώτος δίσκος ήταν το Triarchy. Κάναμε πράγματα τα οποία ο αυθορμητισμός και ο παρανομητισμός πάνω σε αυτά που αγαπάγαμε έφτασε πολλές φορές σε ακραία πράγματα και αυτό κάνει πολλές φορές διαφορά. Δεν είναι Rotting Christ, πιο ταλαντούχοι, αυτά που λένε πολλοί μουσικοί ακούω δυστυχώς ότι εμείς είμαστε καλύτεροι. Δεν υπάρχει καλύτερος. Είναι υποκειμενικό ποιος είναι ο καλύτερος. Σημασία είναι ότι ποιος έχει θυσιάσει και ποιος θυσιάσει σε εποχές που ανθίζανε οικονομικά, εντάξει. Ανθίζανε και από δουλειές. Μην ξεχνάς ότι είχε ανάπτυξη τότε η Ελλάδα. Το 2004 μιλάμε για έβρισκες παντού, έσκαβες και έβρισκες λεφτά, ας πούμε. Εμείς διαλέξαμε τον τρόπο τέτοιο.
του δρόμου, ας πούμε. Σάκη, ξέρω ότι υπογράψατε αυτό το συμβόλαιο με την Century Media, το οποίο έθετε τους όρους της εταιρείας. Εσείς δεν ενδιαφερθήκατε για τίποτα από όλο αυτό. Δεν ξέρω αν αυτό το πράγμα τελικά εξελίχθηκε για καλό ή για κακό για το συγκρότημα. Μένω όμως σε μια συνέντευξη του Μίλετον, creator, λίγο πιο παλιά από εσάς, που είχε υπογράψει ένα συμβόλαιο με την Noise με τους ίδιους όρους. Και λέει: εντάξει, μπορεί να το κάναμε, μπορεί να μας φάγανε πάρα πολλά χρήματα, αλλά τουλάχιστον μας έδωσαν ένα πρώτο βήμα για να κάνουμε την καριέρα. Αυτό είναι αλήθεια, ναι. Μας δώσανε βήμα. Η Century Media, τότε γενικά οι εταιρείες είχαν πολύ δύναμη, δεν είναι σαν τώρα. Οι εταιρείε ήταν δύναμη. Δεν είχε εταιρεία, δεν υπήρχε τίποτα. Δεν μπορούσε να κάνει DIY εύκολα κυκλοφορίες. Και φυσικά μας βάλανε σε περιοδεία. Μας έβγαλαν ειδικές εκδόσεις. Κάναμε από εδώ. Θυμάμαι δίσκο Dead Poem έχει πουλήσει πολύ παραπάνω από όλους τους δίσκους που έχουμε βγάλει. Που είναι δίσκοι οι οποίοι. Δηλαδή, φυσικά δεν πήραμε τίποτα. Εντάξει, δηλαδή όλα αυτά τα χρεώνανε κάπως. Με κάποια μαγειρέματα τα χρεώνανε. Και οπότε βρισκόμαστε ακόμα στη σημερινή ημέρα. Η πρώτη εποχή της μπάντας ακόμα να χρωστάει. Είναι τρομερό αυτό, εντάξει. Δηλαδή, από τις πωλήσεις δίσκων. Αυτό φυσικά μας έβαλε στο τρίπ ότι έτσι δουλεύουν έξω. Μας κακοφάνηκε πολύ. Αλλά έτσι ήταν η ζωή, έτσι ήταν το σύστημα. Και τώρα κάπως διαφορετικό το σύστημα τώρα. Το Treyarch of the Last Lovers λοιπόν κυκλοφορεί μαζί με το νέο τεύχος του Metal Hammer. Νομίζω πως δεν θα υπάρχει για πολύ καιρό ακόμα έξω, εκτός και αν έχει ήδη εξαντληθεί. Δεν μπορώ να το ξέρω αυτό. Σάκη, κυκλοφόρησε αυτός ο δίσκος, κυκλοφόρησαν μετά και τα επόμενα άλμπουμ των Rotting Christ. Ναι. Η μπάντα σιγά σιγά μεγάλωσε και φτάνουμε στο σήμερα. Οι Rotting Christ έχουν κυκλοφορήσει 14 δίσκους. Ναι, δίσκους. Και αυτή την εποχή τώρα, από ό,τι είδα, ετοιμάζει κάτι διαφορετικό. Ελίνα, τι είναι αυτό? Έχεις κάτι, ένα ατμοσφαιρικό? Ναι, κάνω διάφορα project γενικά τώρα αυτόν τον καιρό. Ποια είναι τα project τώρα που ασχολείσαι? Γενικά, από metal, από ambient μουσική, γράφω και φυσικά για Rotting Christ, αλλά μου αρέσει να πειραματίζω διότι υπάρχει χρόνος. Δηλαδή γράφω κομμάτια συνέχομαι, δηλαδή σαν ψυχοθεραπεία γράφω κομμάτι. Δηλαδή ένα κομμάτι για μένα με ταξιδεύει, με βγάζει από τον κόσμο, το trip που παίρνω. Και είμαι για αρκετό χρονικό διάστημα μακριά από όλο αυτό το αγχωτικό περιβάλλον που μας εσωκλεί όλους φυσικά αυτόν τον καιρό. Δηλαδή, οπότε κάνω, γράφω συνέχεια μουσική, γράφω και έχω μαζέψει όλα τα πολλά είδη. Θα έλεγες τώρα ότι έχεις μαζέψει και υλικό για νέο δίσκο? Ναι, έχω μαζέψει φυσικά, αλλά δεν έχει όρεξη πολύ να μπούμε. Έτσι, δεν ξέρω, αυτή η ανασφάλεια του περιβάλλοντος, γιατί και το Rotting Christ είναι θέμα αρκετά ακριβό τώρα να ξεκινήσει μια νέα παραγωγή. Οπότε γράφω μουσική για ψυχοθεραπεία. Είπες πριν ότι όλο αυτόν τον καιρό, έτσι όπως είναι η κατάσταση, σε έχει κάνει λίγο να σκέφτεσαι το παρελθόν, πράγματα που έχουν συμβεί, ναι. Να τα αναλογίσεις, δηλαδή γιατί τα έκανα. Ναι. Είναι πράγματα τα οποία θα έκανες αλλιώς τώρα που τα σκέφτεσαι λίγο πιο ήρεμα? Ναι, ασφαλώς θα έκανα αλλιώς πολλά πράγματα, αλλά εντάξει, μέσα τα λάθη μας μαθαίνουμε. Δηλαδή έχω καλές βάσεις τουλάχιστον. Έχω κάνει τόσες βλακίες και τόσα λάθη που νομίζω ότι είμαι αρκετά δυνατός πια να με κλονίσει κάτι σε αυτό το θέμα. Ωραία. Οπότε για να το πάρουμε λίγο αυτό και να το συνοψίσουμε και να το μαζέψουμε. Είναι αυτό το ambient project, από το οποίο ακούσαμε ένα κομμάτι. Πώς το λες? Νεκρόνια Χες. Ναι. Το οποίο είναι πολύ, πολύ εφιαλτικό, ρε φίλε. Εφιαλτικό, γι' αυτό το έκανα. Ναι. Είναι εφιαλτικό. Το έκανα μαζί με τον Andrew Lyles, ο οποίος παίζει στους Cara Night TV. Nurse with Gucci, παίζει τέτοια πράγματα και μου πρότεινα να κάνουμε μια συνεργασία, ας πούμε. Και λέω, ναι, αυτός ο άνθρωπος βγάζει ευχαριστικά πράγματα. Έτσι, αποκουστικά πολλές φορές σε δυσκολεύουν να τα ακούσεις και αυτό είναι μια μορφή τέχνης. Να σου ξυπνάει κάτι το οποίο είναι αποκουστικό. Καταλαβες. Όχι κακοπαιγμένο που λένε αποκουστικό. Και μ' άρεσε να ταξιδέψω μέσα σε αυτό. Αυτό θα έχει και συνέχεια αυτό? Δεν ξέρω, όχι, δεν ξέρω. Ναι. Δεν γνωρίζω. Δεν είναι κάτι το οποίο έχουμε πλάνο να κάνουμε συναυλίες ή οτιδήποτε. Είναι ένα πλάνο που βγήκε αυθόρμητα μέσα σε αυτές τις μερικές εφιαλτικές νύχτες που περνάγαμε. Μάλιστα. Είναι αποτέλεσμα των καιρών δηλαδή και των πραγμάτων τα οποία. Καθαρά. Δεν θα είχαμε χρόνο να κάνουμε κάτι τέτοιο σε άλλη περίπτωση. Μάλιστα. Για πες τώρα, σε περίπτωση που τα πράγματα το καλοκαίρι προχωρήσουν λίγο πιο θετικά και εμβολιαστεί ο κόσμος και ανοίξουν λίγο τα πράγματα. Πέρσι κάνατε μια συναυλία υπό κάποιες συνθήκες. Φέτος το καλοκαίρι υπάρχει περίπτωση, δεν ξέρω, το συζητάς, να δούμε κάτι να σας... Πολύ δύσκολο. Δεν ξέρω τώρα με συνθήκες τώρα, μάσκες και αυτά, νομίζω ότι... Δεν ξέρω, επειδή έγινε πέρσι μία φορά, έγινε, αλλά... τα πράγματα λίγο πιο ελεγχόμενα, όλοι έχουμε μια κρυφή ελπίδα, αν δούμε μια συναυλία φέτος, αυτή να είναι η Christ, ξέρεις, τη μεγάλη συναυλία. Εντάξει, είναι και νέα παιδιά, δεν με ενδιαφέρει να δώσουμε χώρο στα νέα παιδιά, αλλά
Θέλω να είναι μια συναυλία, να μην υπάρχουν πολλά restrictions. Δηλαδή, δεν μπορώ. Ο χώρος μας είναι ελεύθερος. Ο χώρος μας εκπροσωπεί την ελευθερία, τον αυθορμητισμό, τον παρανομητισμό. Άμα μπει να σε κοιτάνε. Με μάσκες και καθιστή. Και καθιστή δεν ξέρω τώρα. Νομίζω ότι δύσκολα το κάναμε τα παιδιά. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σου, Σάκη. Και εγώ ευχαριστώ, παιδιά. Να είσαι καλά. Γερά δυνατά. Συνεχίζουμε γερά δυνατά. Κάνουμε αυτό που αγαπάμε, γιατί στην ουσία αυτό κάνουμε. Είμαστε ρομαντικοί lovers που λένε, αλλά είμαστε ρομαντικοί από μια άλλη εποχή. Συνεχίζουμε να κάνουμε αυτή την τρέλα μας, την αγάπη μας πάνω σε αυτό και ελπίζουμε να αλλάξουμε έστω και λίγο τον κόσμο με αυτά που κάνουμε. Ναι, δεν γίνεσαι καλλιτέχνης άμα δεν θες να αλλάξει τον κόσμο, νομίζω. Ναι, να αλλάξει. Εντάξει, φυσικά δεν αλλάζει. Το πρώτο πρέπει μια ζωή προσπαθώ να αλλάξω τον κόσμο, τελικά πρέπει να αλλάξω τον εαυτό μου. Αυτό είναι το μοτίβο και τι βγαίνει. Τον εαυτό σου είναι δύσκολο να αλλάξει. Πώς θα αλλάξει τον κόσμο. Δεν γίνεται. Αλλά με αυτή την ιδέα έτσι δημιουργούμε, κάνουμε την τρέλα και εσείς βλέπω αυτό το πράγμα κάνει ακόμα. Μα έτσι είναι. Γιατί έχουμε τρέλα. Αυτή την τρέλα. Τώρα, όποιον αρέσει, όποιον δεν αρέσει. Σωστό. Σε ευχαριστώ και πάλι πάρα πολύ, Σάκη. Αν θέλεις να υπογράψεις εδώ πέρα 2 τεύχη του Metal Hammer, να τα δώσουμε στους φίλους της εκπομπής μέσα από το Instagram. Γιαννάκο, θα μου δώσει παρακαλώ τον μαρκαδόρο. Ευχαριστώ για την τιμή. Καλή συνέχεια. Εμείς εκεί, να είσαι καλά. Δυνατά και